Λιονέλ Μέση, ο Φρανκ Ριμπερί και ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Cristiano Ronaldo, Portugal. Μαζί με τον Φίγκο και τον Ευσέμπιο, ο Κριστιάνο Ρονάλντο είναι οι τρεις Πορτογάλοι που έχουν πάρει την χρυσή μπάλα. Την κέρδισε το 2008. Πέρσι δεν πήρε τίτλο με τη Real Madrid, ήταν δεύτερο στο πρωτάθλημα. Φιναλίστ στο κύπελλο Ισπανίας, έχασε την Ατλέτικο Μαδρίτη στη Real. Αποκλείστηκε από τον τελικό του Champions League από την Borussia Dortmund. Πέτυχε όμως 69 γκολ σε 59 παιχνίδια. Ο Λιονέλ Μέση κατακτά συνεχώς τη χρυσή μπάλα εδώ και 4 χρόνια. Ο μοναδικός που έχει κατακτήσει 4 φορές το βραβείο, το έκανε και μάλιστα συνεχόμενες. Και ο Φρανκ Ριμπερί κέρδισε τα πάντα με την Bayern Μονάχου, πρωτάθλημα, κύπελλο στην Γερμανία, Champions League, Ευρωπαϊκό Super Cup και τον περασμένο Δεκέμβρη το Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων. Τιμήθηκε από την UEFA ως ο καλύτερος ποδοσφαιριστής της περσινής χρονιάς. Ballon d'Or 2013. Wow. To bring this special evening to a climax, we'd like to ask l'équipe France Football President François Mohinier. Ο Φρανσουά Μορινέ, ο πρόεδρος του UEFA, Μισελ Πλατίνι και ο Πελέ θα βρεθούν στη σκηνή και ο Πελέ θα ανακοινώσει τον φετινό νικητή της χρυσής μπάλας. Cristiano Ronaldo. Πρώτο φαβορί ο Κριστιάνο Ρονάλντο, δεύτερο Φρανκ Ριμπερί, outsider ο Μέση. Και καλύτερος ποδοσφαιριστής για το 2013, Cristiano Ronaldo. Ναι! Ναι! Άντε γεια! Άντε γεια!